Ονομάζομαι Βλαζάκης Ιωάννης, η καταγωγή μου είναι από τα Χανιά της Κρήτης, η καταγωγή του πατέρα μου. Άλλωστε το επώνυμο Βλαζάκης είναι χαρακτηριστικό του νομού Χανίων. Αν και δεν ξεγνωρίζω πάρα πολλά για το παρελθόν του από την πλευρά του πατέρα μου, αυτό το οποίο γνωρίζω, τα αρχεία τα οποία έχω συναντήσει τέλος πάντων στην περιοχή του Αποκόρονα, όπου είναι η καταγωγή του, σταματάνε περίπου το 19ο αιώνα. Αυτό το οποίο γνωρίζω είναι ότι ο πατέρας του πατέρα μου ήταν στη φρουρά του Βενιζέλου, ήταν κάποιος φύλακας, κάποιος φρουρός. Ο πατέρας μου είναι στρατιωτικός, εξού και το γεγονός ότι η οικογένειά μου δεν έζησα καθόλου στην Κρήτη, ίσως ελάχιστα χρόνια όταν ήμουν πολύ μικρός. Η οικογένειά μου γύριζε στην Ελλάδα λόγω του επαγγέλματος του πατέρα μου. Η ενασχόλησή μου με την heraldική, με τα μεσαιωνικά χειρόγραφα, τα ex libris, δηλαδή τα βιβλιόσημα ουσιαστικά, και την οικοσημολογία είναι μάλλον γωνιακό, είναι μάλλον μέσα στο DNA μου, υποθέτω. Αγαπούσα πάντα την μικροζωγραφική και την λεπτομέρεια, οπότε ήταν ένα ιδιαίτερο πεδίο ώστε να ασχοληθώ με αυτό. Αγαπούσα πάντα την τέχνη εντός εισαγωγικών του Μεσαίωνα, και στα πλαίσια και των μεταπτυχιακών μου σπουδών, τα οποία είναι καθαρά ανθρωπιστικές επιστήμες, ασχολήθηκα πάρα πολύ από προσωπικό μου ενδιαφέρον με την τέχνη αυτή. Η τεχνοτροπία μου είναι κυρίως δυτικότροπη, έχω μία αιμονή με τη δυτικότροπη τέχνη, την heraldική τέχνη, ας την πούμε, κατά κάποιο τρόπο, και μπορείτε να δείτε μία σειρά από χειρόγραφα, από ex libris, από οικόσημα και από κάποια σχέδια δικά μου με πενάκι. Όταν μιλάμε για συμβολισμούς στην οικοσημολογία, είναι ενδιαφέρον να πούμε ότι σχεδόν όλα τα καθημερινά αντικείμενα τα οποία υπάρχουν γύρω μας έχουν χρησιμοποιηθεί σαν σύμβολα. Πλέον για κάποιον καλλιτέχνη heraldικό είναι σχεδόν πολύ δύσκολο να μπορέσει να δημιουργήσει ένα νέο οικόσιμο, το οποίο να μην συμπίπτει με το οικόσιμο κάποιου το οποίο είναι καταγεγραμμένο σε κάποια αντίστοιχη εταιρεία του εξωτερικού.